Δώστε μας έτσι μια δική σας προσέγγιση και εικόνα για την πορεία και την προετοιμασία και την, και τα μέτρα τα οποία σχεδιάζονται σε σχέση με την πανδημία που φαίνεται να επανακάμπτει δυστυχώς στη χώρα μας. Η πανδημία δεν επανακάμπτει από το πουθενά, είναι αποτέλεσμα επιλογών της κυβέρνησης. Με αυτές τις επιλογές έχουμε οδηγηθεί στην εκτείναξη των κρουσμάτων που καταγράφονται καθημερινά. Είναι αυτό που έγινε στα μέσα του καλοκαιριού, να ευθυγραμμιστεί η κυβέρνηση με τις απαιτήσεις του κεφαλαίου στον χώρο του τουρισμού και των μεταφορών. Είναι το αποτέλεσμα των διαγγελμάτων του Πρωθυπουργού από τη Σαντορίνη, ανοίξαμε και σας περιμένουμε. Είναι χαρακτηριστικό ότι τα μέτρα που παίρνονται τώρα για τους τουρίστες δεν πάρθηκαν τότε. Και επειδή ο κύριος Χαρδαλιάς γνωρίζει μαθηματικά, μόλις το 12% των τουριστών που μπήκαν στη χώρα μας ελέγχθηκαν και με βάση τα στοιχεία αυτού του ελέγχου φαίνεται ότι πάνω από 5.000 θετικοί φορείς του ιού σουλατσάριζαν κυριολεκτικά στους ταξιδιωτικούς προορισμούς, δημιουργώντας αυτό το κύμα πανδημίας. Γι' αυτό εξάλλου η κυβέρνηση δεν ανακοινώνει ακόμα και τώρα τα κρούσματα σε κάθε περιοχή. Θεωρούμε λοιπόν ότι οι μεγάλες κουβέντες ή η σύγκριση που έκανε χτες ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ότι υπάρχουν και χειρότερα και ότι εμείς είμαστε καλύτερα, προσπαθούν να κρύψουν αυτές τις ευθύνες. Ο αγώνας για τη ζωή και την υγεία του λαού μας δεν μπορεί να περιμένει. Επιβάλλονται εδώ και τώρα μέτρα και μπροστά στο άνοιγμα της σχολικής χρονιάς, αλλά και μέτρα για την θωράκιση του δημόσιου συστήματος υγείας που δεν το έκανε η κυβέρνηση, δεν προχώρησε ούτε στις προσλήψεις ούτε στα κονδύλια που έπρεπε να δοθούν, με αποτέλεσμα να βρισκόμαστε και να εισπράττουμε καθημερινά τα προβλήματα στα νοσοκομεία, τις απουσίες μιας σειράς πόρων και μέσων που χρειάζονται για να αντιμετωπιστεί όχι μόνο η πανδημία αλλά και άλλες ασθένειες. Πάντως η αλήθεια είναι ότι αυτό το κακό που μας έχει βρει, έχει βρει όλο τον πλανήτη, είναι ναι, ακούστε, πάρα τέτοι, πολλές. Όλο τον πλανήτη έχει βρει, αλλά να μην ξεχνάμε ότι στις αρχές του Μαΐου, μέσα στις αρχές Ιουνίου, είχαν με βάση τη στάση που έδειξε ο λαός μας, με βάση την πειθαρχία και τη θέση ευθύνης που πήρε, είχαν μηδενιστεί τα δεδομένα της νόσου στην Ελλάδα για να βρεθούμε μέσα στο καλοκαίρι και αφού άνοιξε η κυβέρνηση τα σύνορα και αφού η κυβέρνηση οδήγησε σε πληρότητα αεροπλάνων, σε πληρότητα πλοίων, στην άθλια κατάσταση που παραμένει στα μέσα μαζικής μεταφοράς, να βρεθούμε στο δεύτερο λεγόμενο κύμα και να ακούμε τα ίδια παραμύθια από την κυβέρνηση, να κουνάει δηλαδή το δάχτυλο της ατομικής ευθύνης και ειδικά μπροστά στο άνοιγμα των σχολείων. Είναι μεγάλες οι ευθύνες της, γιατί δεν αξιοποίησε το καλοκαίρι ώστε να πάρθουν όλα τα μέτρα για να ανοίξουν τα σχολεία, γιατί πρέπει να ανοίξουν τα σχολεία στις 7 Σεπτέμβρη, με όλους όμως τους όρους υγιεινής και ασφάλειας για τους μαθητές, τους εκπαιδευτικούς, τους γονιούς, και αυτή η ευθύνη είναι αποκλειστική της κυβέρνησης. Δεν μπορεί η κυρία Κεραμέως να πετάει το μπαλάκι στην οικογένεια των μαθητών και να λέει είναι ατομική ευθύνη μάσκα. Η κυβέρνηση εδώ και τώρα πρέπει να τροφοδοτήσει όλα τα σχολεία με όλα τα μέσα υγιεινής και ασφάλειας και φυσικά δεν μπορεί κανένα τμήμα... Εξαγγέλθηκαν ότι θα δοθούν μάσκες δωρεάν πάντως. Ναι, χτες άλλα έλεγε η κυρία Κεραμέως. Είναι ενδεικτικό ότι η πίεση θα φέρει αποτέλεσμα και ένα άμεσο αποτέλεσμα που πρέπει να έρθει είναι ότι δεν μπορούν να υπάρχουν τμήματα με πάνω από 15 μαθητές. Αν θέλουν να είναι σοβαροί στα μέτρα τα οποία λένε. Αυτό μιλάτε για εκπεριτροπής, όπως γινόταν την άνοιξη. Μιλάμε για κανονική λειτουργία του σχολείου, για κανονική λειτουργία του σχολείου η οποία μπορεί να γίνει αν αξιοποιηθούν και δοθούν τα μέσα και οι πόροι και για προσλήψεις εκπαιδευτικών, αυτές που γίνονται με το σταγονόμετρο, αλλά και για αξιοποίηση κενών αιθουσών. Ξέρετε, στην πατρίδα μας κλείστηκαν τα προηγούμενα 10 χρόνια δεκάδες σχολικές μονάδες. Καταργήθηκαν σχολικές μονάδες. Ερήμωσαν κτίρια. Υπάρχουν οι δυνατότητες να λειτουργήσουν τα σχολεία κανονικά, με όλα όμως τα μέτρα ασφάλειας, με μαζικά τεστ και όχι με αυτά που γίνονται με το σταγονόμετρο και φυσικά με χιλιάδες προσλήψεις εκπαιδευτικών για να μην περιμένουμε το Δεκέμβρη να διοριστούν αναπληρωτές. Μάλιστα.
Θεωρείτε στο οικονομικό πεδίο τώρα, όπου εκεί υπάρχει, έτσι φαίνεται, πολλές επιχειρήσεις να έχουν πρόβλημα, άλλες να κλείνουν, άλλες να φυτοζωούν, και με όλα τα μέτρα αυτά που παίρνονται αναγκαστικά από σε περιοχές που έχουν πρόβλημα με τον κορονοϊό, να βαθαίνει η κρίση οικονομική. Ο χειμώνας φαίνεται πολύ δύσκολος. Τι πρέπει να γίνει κατά την άποψή σας? Αυτό που πρέπει να γίνει είναι ότι δεν μπορούν οι εργαζόμενοι και οι επαγγελματίες, μιλάμε για τους μικρούς και τους μεσαίους επαγγελματίες, να πληρώσουν και αυτή την κρίση. Η κυβέρνηση διαφημίζει αναπτυξιακά πακέτα, διαφημίζει δισεκατομμύρια του σοφού Πισαρίδη και λοιπές άλλες λύσεις. Αυτά τα χρήματα, αυτά τα ποσά πρέπει να κατευθυνθούν και να επουλωθούν πληγές από την κρίση της οικονομίας, την οποία επίσπευσε ο κορονοϊός, και για να μην πληρώσουν οι εργαζόμενοι. Ξέρετε, μιλάτε για επιχειρήσεις, αλλά σε αυτές τις επιχειρήσεις μιλάμε για εργαζόμενους. Μιλάμε για εργαζόμενους οι οποίοι πλήρωσαν και την προηγούμενη κρίση των μνημονίων και δεν μπορούν να συνεχίσουν να πληρώνουν. Δεν μπορεί, για παράδειγμα, το βοήθημα των 530 ευρώ στους εργαζόμενους στον χώρο των ξενοδοχείων και του τουρισμού να μην έχει δοθεί ακόμα. Δεν μπορεί να εξαιρούνται λαϊκά νοικοκυριά από μια σειρά μέτρα. Δεν μπορεί να έχουμε 600 καθημερινά, το λέει ο ριζοσπάστης σήμερα, το αναδείχνει σαν βασικό πρόβλημα, πάνω από 600 διακοπές ρεύματος κάθε μέρα. Και είναι ρεύμα χαμηλής τάσης, είναι νοικοκυριά. Δεν μπορεί λοιπόν ο λαός μας να πληρώσει και αυτή την κρίση. Χρειάζεται αγώνας τώρα, να δοθεί κυριολεκτικά μάχη, μέτρο το μέτρο, για να μπορεί να πάρει ανάσα ο κόσμος από αυτήν την κρίση για την οποία ο ίδιος δεν φταίει. Και θα ήθελα να αναφερθούμε και στα ελληνοτουρκικά και όλη αυτή, έτσι, όλο αυτό το διαγωνισμό όλες αυτές τις μέρες διπλωματικού πυρετού και προκλητικότητας από πλευράς της Τουρκίας. Πού θεωρείτε ότι θα καταλήξει όλη αυτή η ιστορία? Δυστυχώς φοβούμαστε ότι προετοιμάζεται η οδυνηρή λύση της συνεκμετάλλευσης στο Αιγαίο, υπό την εποπτεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Αμερικανών Ατοικών. Κυριολεκτικά αυτό το παραμύθι ότι η χώρα μας στηρίζεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση έχει καταρρεύσει και από το ΝΑΤΟ. Αυτή τη στιγμή, με βάση και την συμφωνία μερικής αναγνώρισης ΑΟΣ με την Αίγυπτο, κυριολεκτικά φωτογραφίζουν, από τη μια φωτογραφίζουν και από την άλλη νομιμοποιούν απαράδεκτες αξιώσεις της Τουρκίας, το δικαίωμα που έχουν τα νησιά μας για υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ, το δικαίωμα δηλαδή που έχει η Ελλάδα να ασκεί τα κυριαρχικά της δικαιώματα στο χώρο της οικονομικής εκμετάλλευσης και της υφαλοκρηπίδας. Φαίνεται ότι η κυβέρνηση προχωράει σε αυτήν την κατεύθυνση. Φαίνεται ότι τα μεγάλα λόγια, οι μεγάλες κουβέντες συνοδεύονται από την προετοιμασία του εδάφους, η οποία γίνεται υπό την αυστηρή, να το πω έτσι, επιτήρηση των συμμάχων τους, και φυσικά με τον ρόλο που έχει αναλάβει η ελληνική κυβέρνηση, όπως και η προηγούμενη, το ρόλο του πρωτοπαλίκαρου αυτών των υπεριαλιστικών σχεδιασμών. Να θυμίσουμε την αμυντική συμφωνία με τους Αμερικάνους, την εκχώρηση αεροδρομίων, λιμανιών, ναυπηγείων, για να αξιοποιούν οι Αμερικανοί τους δικούς τους επιχειρησιακούς σχεδιασμούς στην νοτιοανατολική Μεσόγειο, και φυσικά όλα αυτά γίνονται από τη σύμμαχο στο ΝΑΤΟ Τουρκία, και φυσικά σε βάρος των κυριαρχικών δικαιωμάτων αλλά και της κυριαρχίας. Μην ξεχνάμε ότι οι αξιώσεις της τουρκικής άρχουσας τάξης δεν περιορίζονται στα κυριαρχικά δικαιώματα, ακουμπούν και την κυριαρχία νησιών, νησίδων με τις γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο.